μετά από τόσες μέρες. Από τα Τέμου ήρθε στην Ελλάδα. Που νομίζω ότι τα Τέμου είναι και στην Ελλάδα, αλλά ώρα από Ελλάδα ήρθε στην Ελλάδα. Και επιτέλους το ανοίγω. Δεν είναι μόνο αυτό, είναι και η πιο φαλτσάτη μπάλα στον κόσμο. Θα την δείξω και σε ένα άλλο βίντεο. Θα περιμένετε, θα δείξω από άλλη οπτική γωνία. Νομίζω τώρα να φαίνεται. Να, αυτό. Και είναι ένα μπαλοντόρο που βλέπετε. Έχω γίνει χάλια. Εντάξει. Και μετά από 10 λεπτά περίπου το έβγαλα. Εν τω μεταξύ μπαλοντόρο από τα Τέμου δεν το περίμενα ποτέ. Αυτό ήταν το δώρο μου από τα Τέμου που ήθελα να κάνω στον εαυτό μου δηλαδή. Θα σας δείξω και σε ένα επόμενο βίντεο τη πιο φαλτσάτη μπάλα στον κόσμο. Bye.